Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι Παρασκευή, 27 Σεπτεμβρίου και σας καλωσορίζω και εγώ στην τελευταία εκπομπή φυσικά για την καλοκαιρινή σεζόν. Σε αυτήν εδώ την εκπομπή που άρχισε από τον Ιούλιο, φιλοξενήσαμε φοιτητές, φιλοξενήσαμε μαθητές, νέους ανθρώπους, ακούσαμε τις απόψεις τους, δώσαμε βήμα σε νέους ανθρώπους να μιλήσουν με πολιτικούς, να κάνουν έναν ανοιχτό διάλογο, φυσικά και σε φοιτητές. Αναδείξαμε πολλά θέματα και φυσικά συνεχίσαμε και το Σεπτέμβρη με θέματα της επικαιρότητας. Ήρθαν πολλοί εκπρόσωποι των εργαζομένων, πέρασαν εδώ από αυτό το στούντιο, είπαν τις απόψεις τους, δώσαμε και σε αυτούς βήμα. Άλλωστε αυτό είναι και το καθήκον του δημοσιογράφου. Σήμερα θα ασχοληθούμε πάλι με θέματα της επικαιρότητας. Είναι πολλά, τρέχει η επικαιρότητα. Ήθελα να σας θυμίσω όμως, πριν σας παρουσιάσω τους καλεσμένους που βρίσκονται εδώ μαζί μας σήμερα, ότι χθες στην εκπομπή μίλησε ο ταξίαρχος, ο κύριος Τζιάκης, ταξίαρχος εν αποστρατεία. Είναι ο άνθρωπος, και θα πρέπει να το γνωρίζετε και όλοι σας, ο οποίος έγραψε αυτή την διακήρυξη που έγινε η ολόκληρη ιστορία, πήγε στον Άριο Πάγο, διατάχθηκε προκαταρκτική εξέταση από τη δίωξη του ηλεκτρονικού εγκλήματος. Έγινε είδηση στο εξωτερικό από μεγάλα μέσα ενημέρωσης περί πραξικοπήματος στην Ελλάδα. Εγώ σήμερα πάλι επικοινώνησα μαζί του, βέβαια ο ίδιος το γνώριζε, όμως θα πρέπει να ξέρετε ότι είχαν ανακοινώσει οι έφεδροι το Σάββατο αυτό να κάνουν συγκέντρωση στο Σύνταγμα. Απαγορεύτηκε όμως τελικά η συγκέντρωση των εφέδρων το Σάββατο αυτό στο Σύνταγμα, με εντολή της ελληνικής αστυνομίας κατόπιν σχετικής απόφασης του Γενικού Αστυνομικού Διευθυντή Αττικής. Έχω μπροστά μου εδώ αυτή την ανακοίνωση, οπότε από ό,τι φαίνεται δεν θα γίνει αυτή η συγκέντρωση. Είναι και άλλα θέματα. Εισαγγελική έρευνα διατάχθηκε για τα κλειστά πανεπιστήμια. Φουντώνει η κόντρα Υπουργείου Υγείας με τα πανεπιστήμια. Αυτό είναι μια πραγματικότητα και θα τη συναντήσουμε και την επόμενη εβδομάδα. Το ίδιο συμβαίνει και στα σχολεία, με πολλούς μαθητές. Σχολεία που βρίσκονται υποκατάληψη. Η παιδεία γενικότερα. Θέλω να σας παρουσιάσω τους καλεσμένους που βρίσκονται σήμερα στο στούντιο εδώ μαζί μου. Από τα δεξιά προς τα αριστερά θα καλησπερίσω λοιπόν τον κύριο Γιάννη Τόλιο, ο οποίος είναι μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα σας κύριε Τόλιο, και διδάκτορ οικονομικών. Ακριβώς δίπλα του ο Γιώργος Μακράκης, πρόεδρος της Ομοσπονδίας Εργαζομένων στον ΟΑΕΔ. Δύσκολη θέση κύριε Μακράκη αυτή, Για καθημερινά συναντάτε πολλούς που έρχονται να ζητήσουν δουλειά, να γραφτούν. Καθημερινά συναντάμε το πραγματικό πρόσωπο της κοινωνίας. Θα τα πούμε σε λίγο, γιατί και η ανεργία είναι σημαντικό θέμα, το οποίο δεν λύνεται εύκολα. Ακριβώς δίπλα του ο κύριος Ζαν Ντανιέλ Κολομπανί, ο οποίος πρόσφατα έγινε σύμβουλος στο Υπουργείο Υγείας σε θέματα μεταναστευτικής πολιτικής πάνω στο χώρο της υγείας. Καλησπέρα και σας κύριε Κολομπανί. Γνωριζόμαστε και από παλιότερα. Έχετε ασχοληθεί πολύ κι εσείς με θέματα των μεταναστών εδώ στην Ελλάδα. Έχετε κάνει κάποιες προσπάθειες για επίλυση των προβλημάτων με διάφορες εκθέσεις που έχετε δώσει κατά καιρούς. Αλλά από την άλλη πλευρά έχουμε και αυτό το θέμα το οποίο έχει προκύψει με το εισιτήριο των 25 ευρώ στα νοσοκομεία, που φαίνεται ότι υπάρχουν πολλές αντιδράσεις. Και πολιτικές αντιδράσεις, αλλά και αντιδράσεις από την πλευρά της κοινωνίας. Δυστυχώς ότι δεν έχει γίνει η καλή ενημέρωση προς των πολιτών για να ξέρουν ότι το 25 ευρώ που έχει δηλώσει ο Υπουργός ότι θα γίνει, είναι ακόμα σε φόρμα διαπραγμάτευσης. Ακόμα δεν το έχουν πάρει σαν απόφαση ότι από 1η Ιανουαρίου του 2014 θα γίνει δεκτά και όποιος μπαίνει στο νοσοκομείο θα πληρώσει 25 ευρώ. Και αν γίνει αυτό, θα είναι μόνο η εισαγωγή στο νοσοκομείο. Ναι. Σημαίνει να μπει ένας να πάρει κρεβάτι στο νοσοκομείο. Που αυτό όλοι γνωρίζουμε ότι μία φορά σε 5ετούς ή 10ετούς μπαίνουμε στο νοσοκομείο για εισαγωγή. Ξέρετε κάτι όμως, είναι πολλοί που λένε ότι οι μετανάστες για ποιο λόγο δεν πληρώνουν στα δημόσια νοσοκομεία. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει. Οι μετανάστες πληρώνουν γιατί και αυτοί έχουν ασφαλιστικά ταμεία που τους καλύπτουν, ναι, και ήδη θα πληρώσουν, γιατί δεν υπάρχει. Τώρα μιλάμε για τους πρόσφυγες. Οι πρόσφυγες, υπάρχουν συνθήκες το 1951 του Σύμβαση της Γενέβης που καλύπτει όλους τους πρόσφυγες σε όλες τις χώρες της γης, ότι πρέπει να τους δώσουμε την πρώτη περίθαλψη. Την γενική περίθαλψη που παρέχει. Άρα όλοι οι μετανάστες πληρώνουν. Για ανασφάλιστη. Αυτοί που δεν πληρώνουν καλύπτονται από τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Και οι ανασφάλιστοι. Και οι ανασφάλιστοι. Όπως. Όταν λέτε καλύπτονται από τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σας το λέω γιατί έχουμε λάβει πολλά email υπάρχει ένα ταμείο και είπαμε προσφύγων, σήμερα να το αναδείξουμε λίγο αυτό το θέμα. Υπάρχει ταμείο προσφύγων, που από εκεί υπάρχουν πόροι που προσπαθήσαμε αυτή τη στιγμή να ζητήσουμε από τον κύριο Μπόργκ να μας καλύπτει αυτό το που περίπου μας κοστίζουν οι μετανάστες, 15 εκατομμύρια ετήσιος. 15 εκατομμύρια ευρώ σας κοστίζουν οι μετανάστες σε όλα τα νοσοκομεία. Σε όλα τα νοσοκομεία της χώρας. Μιλάμε για ανασφάλιστους μετανάστες. Όχι για αυτούς οι οποίοι έχουν. Όχι, αυτοί που έχουν είναι όπως οι Έλληνες πολίτες, είναι αυτοί που έχουν τα οίκα τους, τα ΟΑΕ, τα καλύπτουν τα ταμεία. Κύριε Μακράκη, που το ζείτε καθημερινά και φυσικά έρχονται και πολλοί μετανάστες στον ΟΑΕΔ. Καταρχάς, συμφωνείτε ή διαφωνείτε με το εισιτήριο των 25 ευρώ στα νοσοκομεία? Νομίζω ότι είναι αυτονόητη η διαφωνία ενός ανθρώπου που ζει καθημερινά την ανεργία από πρώτο χέρι. Που ερχόμαστε αντιμέτωποι με τους ανέργους, οι οποίοι είναι ανασφάλιστοι περισσότεροι. Όπως αντιλαμβάνεστε, πολλοί άνεργοι δεν έχουν τις προϋποθέσεις για την ασφάλιση σε θέματα ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης. Δηλαδή, εδώ έχουμε μια παραίτηση από το κοινωνικό κράτος, μια παραίτηση του κράτους απέναντι στην κοινωνία. Πάρα πολλοί κόσμος δεν πληρεί τις προϋποθέσεις για να μπορεί στοιχειωδώς να του παρέχεται η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Πόσο μάλλον 25 ευρώ εισιτήριο. Και να σας πω και κάτι άλλο. Ναι. Λέει ο κύριος εδώ ότι. Ναι. Εντάξει, δεν είναι τίποτα 25 ευρώ, πόσες φορές θα χρειαστεί. Μπήκε 2 ευρώ την αρχή, μπήκε 25 μετά. Κανείς δεν μας λέει 5 ευρώ την αρχή, 25 μετά, θα πάει 50 του χρόνου. Δεν μπορεί αυτό ο κόσμος... που είπα ότι είναι η εισαγωγή στο νοσοκομείο. Δεν είναι για πρώτη. Έχει εξαντλήσει. Δεν έχει ξεκαθαριστεί αυτό, κύριε Κολουμπάνη, ακόμα. Και έχει βάλει ο Υπουργός, έχει υποσχεθεί ότι μέχρι 12.000 ευρώ ετησίως όποιος έχει συμφωνική δήλωση. Υπάρχουν κάποια μέτρα. Δεν υπάρχει καμία εμπιστοσύνη πια και η κοινωνία έχει εξαντλήσει τις αντοχές της. Η κοινωνία, τα μεσαία και χαμηλά κοινωνικά στρώματα έχουν εξαντληθεί. Τα 25 ευρώ είναι τελείως. Δεν μπορεί να έχει πρόσβαση αυτός ο άνθρωπος. Εδώ να σας πω εγώ παραδείγματα από τον οργανισμό μας που προσέρχονται οι άνεργοι που δεν μπορούν το εισιτήριο να πληρώσουν, να έρθουν στον ΟΑΕΔ να ανανεώσουν μια κάρτα ή να τους στείλουμε κάπου να κάνουν μια επαγγελματική κατάρτιση, ένα σεμινάριο ή για μια θέση εργασίας, αν και εφόσον υπάρχει, δεν μπορούν να πληρώσουν το αντίτιμο του εισιτηρίου να πάνε. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, το 25 ευρώ φαντάζει για έναν άνεργο, για έναν φτωχό, για έναν χαμηλοσυνταξιούχο πάρα πολύ μεγάλο ποσό. Δεν είναι... Έχει περάσει η εποχή που το 25 ευρώ ήταν ένα ποσό που το δίναμε ελαφρά την καρδία. Κύριε Τόλιο. Είναι φανερό ότι η συζήτηση που ξεκινάμε για το 25 δεν είναι ένα μόνο 25 στα καθημερινά 25, επιτρέψτε μου να κάνω μια προέκταση, που είναι αναγκασμένος σήμερα ένας εργαζόμενος έτσι να καταβάλει επιπλέον. Είτε είναι αυτό για τις ανατιμήσεις στο ηλεκτρικό, είτε είναι για τις ανατιμήσεις στα φάρμακα, είτε είναι για τις ανατιμήσεις στο πεδίο των βασικών, σε ορισμένα βασικά είδη, όχι σε όλα. Εν ολίγης και από την άλλη έχουμε περικοπές. Δηλαδή βιώνουμε, για να μην εξορίζουμε τις καταστάσεις, ξέρετε, μια φορά μπαίνει, τι μπαίνει, είναι ένα μπουρμπουάρ, ας πούμε, να μην ελαχιστοποιούμε μια πολιτική η οποία έχει μέσα της διάφορες εκφράσεις και συμπυκνώνεται στο εξής, πολύ απλό. Τα 3 τελευταία χρόνια, έτσι, οι δαπάνες για την υγεία έχουν περιοριστεί σχεδόν στο 50%. Έχουμε περικοπές, το ίδιο για τις δαπάνες για την παιδεία. Έχουμε περικοπές στους μισθούς και στις συντάξεις. Συνεχίζεται μια λαφυραγώγηση του λαϊκού εισοδήματος, των μισθωτών συνταξιούχων και πάνω απ' όλα έχουμε μια τεράστια ανεργία. Αυτό που ο κύριος Μακράκης, μια και βιώνει τα του ΟΑΕΔ, ξέρει πολύ καλά και ζει από κοντά τις καταστάσεις εκείνες όταν το 60% των νέων είναι άνεργοι και η ανεργία έχει χτυπήσει τώρα τα 2 εκατομμύρια. Λοιπόν, αυτό βάζει στο τραπέζι κάτι. Στο τραπέζι μπαίνει το ερώτημα. Θα συνεχιστεί αυτή η πορεία καθόδου της ελληνικής οικονομίας και εν τέλει και της ελληνικής κοινωνίας? Έτσι έχει φτάσει στην εξώπορτα του Άδη τώρα. Λοιπόν, θα σταματήσει ή θα ανακοπεί? Τι θα κάνουμε? Ασφαλώς. Και εδώ η απάντηση είναι σαφής. Τα μνημόνια έχουν δοκιμαστεί και έχουν αποδειχτεί ότι είναι καταστροφή για την ελληνική οικονομία και για την ελληνική κοινωνία. Άρα, αν κάτι πρέπει να αλλάξει, είναι αυτή η πολιτική. Και αυτή η πολιτική, βέβαια, προφανώς δεν μπορεί να ελπίζει κανένας θα προέλθει από τη σημερινή κυβέρνηση, που μέχρι τώρα, και κυρίως τα 2 κόμματα τα οποία συμμετέχουν, Πασόκ και Νέα Δημοκρατία, είναι και οι διαχειριστές όλων αυτών των πολιτικών, ας πούμε, τα τελευταία χρόνια. Κατά συνέπεια, λοιπόν, θέτω το ζήτημα ότι η αναστροφή αυτής της πολιτικής, το να σταματήσουν οι περικοπές κοινωνικών δαπανών, μισθολογικών δαπανών, να προσθέσω κάτι. Εδώ το Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ πρόσφατα έβγαλε μία έρευνα
Και σε αυτή την έρευνα λέει πολύ καλά ότι αυτή η συνεχής περικοπή της αγοραστικής δύναμης των μισθών και των συντάξεων έχει πολλαπλάσιες αρνητικές επιπτώσεις και στην απασχόληση και στη συνέχεια στο εισόδημα και από εκεί ο φαύλος κύκλος των ελλημάτων, του χρέους κτλ. Άρα, και μάλιστα κάνει ένα σενάριο και λέει, εάν η μισθή, η κατώτατη μισθή, από 581 που κατέβηκαν τώρα, ξαναγυρίσει στο επίπεδο 586, πώς είναι, κάπου σε αυτό το ύψος. Λοιπόν, και αν ανέβουν στο προηγούμενο που ήταν το 2010, δηλαδή στο 751, η κατώτατη μισθή, θα έχουμε αμέσως μία τόνωση της ζήτησης και μία αύξηση απασχόλησης, έτσι, πάνω, μισό της εκατό αύξηση του εθνικού εισοδήματος και μια αύξηση απασχόλησης συνολικά μέσα στον χρόνο 25.000. Έχουμε πει πολλές φορές και από αυτήν εδώ την εκπομπή ότι τα στοιχεία πολλές φορές που βγάζουν για την ανεργία, εμείς τα θεωρούμε πλασματικά, είναι δύσκολο να τη μετρήσεις την ανεργία. Δηλαδή υπάρχουν και κάποιοι οι οποίοι δεν φαίνονται πουθενά. Ναι, ασφαλώς. Δηλαδή εδώ μιλάμε, εάν θέλουμε να καταγράψουμε την ανεργία, εμείς χρησιμοποιούμε τα επίσημα στοιχεία. Έτσι, δεν καταθέτω εγώ δικά μου στοιχεία. Αυτή τη στιγμή η επίσημη άνεργη είναι 27% του εργατικού δυναμικού. Παραπάνω. Ωραία, επίσημα, λέω, τα επίσημα στοιχεία. Τα επίσημα. Μην ξεφεύγουμε όμως από το θέμα. Τα ανεπίσημα, να σας πω, είναι 30%. Αλλά με βάση τα επίσημα. Πριν περάσουμε το 1.890.000 ανέργους. Δηλαδή, άμα τα στρογγυλεύουμε είναι για να κατανοούμε και να πιάνουμε, ας πούμε, και την. 1.890.000 ανέργους. Λοιπόν. Πόσους μετανάστες έχουμε στην Ελλάδα, κύριε Κολουμπάνη? Αν υπάρχουν μετρήσεις. Αυτή τη στιγμή, βάσει στοιχεία και στατιστικά της Ελστάτ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι 1 εκατομμύριο. Είναι περίπου 672.000 οι νόμιμοι με τα νόμιμα έγγραφα του Υπουργείου Εσωτερικών. Μία έρευνα της Iliamep είπε ότι υπάρχει 470.000 παράνομοι, συν ομογενείς που ακόμα δεν έχουν αναγνωριστεί σαν Έλληνες πολίτες, συν Ευρωπαίους πολίτες που παίρνουν άδεια εργασίας από το αλλοδαπών. Αν βάζουμε όλο αυτό το σύνολο, θα ξεφύγουμε από το 1 εκατομμύριο. Μήπως αγγίξουμε και τα 2? Αν βάζουμε όλους αυτούς τους αριθμούς, θα αγγίξουμε τα 2 εκατομμύρια. Αλλά να μην πάμε στο ακραίο αριθμό. Και ήθελα να τονίσω ότι τα 25 ευρώ για το εισιτήριο, για να απλά μία επισήμανση, ότι είναι είδους αλληλεγγύης στους ανθρώπους που μπορούν να πληρώσουν τα 25 ευρώ για τους ανέργους, το 1.800.000 ανέργους. Και θα είναι μόνο για εισαγωγή στο νοσοκομείο, για κρεβάτι, όχι για κάτι άλλο. Ναι, θα το δούμε αυτό, διότι ακόμα δεν έχει αποφασιστεί. Αυτό με τις εισφορές αλληλεγγύης πρέπει να πούμε ότι είναι πια μύθος. Δηλαδή, καθιερώθηκε μια εισφορά αλληλεγγύης που μπήκε σε όλα τα στρώματα των μισθωτών, στους δημοσίους υπαλλήλους κτλ. Δεν είδαμε εμείς να διαχειρίζεται αυτά τα χρήματα το κράτος με αλληλεγγύη για τους αδύναμους συμπολίτες μας. Δηλαδή, ο ΑΕΔ αυτή τη στιγμή, ενώ εισπράττει εισφορές από εργαζομένους, εισπράττει εισφορές από εργοδότες, εισπράττει εισφορές από την κατηργημένη εργατική εστία, εισπράττει εισφορές από την κατηργημένη εργατική κατοικία, εισπράττει εισφορές αλληλεγγύης ή θα έπρεπε να εισπράττει. 8 δις είναι οι οφειλές του ΙΚΑ προς τον ΟΑΕΔ. Αντιλαμβάνεστε τι πολιτικές απασχόλησης και τι κοινωνική πολιτική θα μπορούσε να κάνει ο οργανισμός, αν όλα αυτά τα χρήματα που τα δίνουν οι Έλληνες πολίτες για αυτούς ακριβώς τους σκοπούς δεν χρησιμοποιούνται όπως θα έπρεπε. Αυτό έχει αναγγείλει ο Υπουργός. Ένα στοιχείο, μου επιτρέπετε να προσθέσω ένα στοιχείο. Γιατί όταν μιλάμε για εισφορά αλληλεγγύης, δεν το κατάλαβα. Η εισφορά αλληλεγγύης πάλι οι ίδιοι οι μισθωτοί από τις άρκες τους να στηρίζουν πάλι άνεργους και ένα κομμάτι από τους ίδιους τους εργαζόμενους που βέβαια βρίσκονται στην ανεργία δεν έχουν, πώς το λένε, με πολύ χαμηλά εισοδήματα. Δεν είναι αυτή η κοινωνική πολιτική. Η κοινωνική πολιτική είναι να κάνεις ανακατανομή εισοδήματος από τους έχοντες και κατέχοντες καταρχήν. Εδώ λοιπόν ανοίγει το μεγάλο θέμα, με συγχωρείτε, ανοίγει το μεγάλο θέμα, εάν τελικά φόρους πληρώνουν οι έχοντες και κατέχοντες. Εδώ έχουμε τεράστια φοροδιαφυγή. Είναι το πάρτι των offshore εταιριών που οι άλλοι, ας πούμε, εκεί αποκρύπτουν εισοδήματα γιατί ο συντελεστής φορολογίας είναι πολύ χαμηλός. Έχουμε τις τεράστιες οφειλές ενός μεγάλου μέρους των ευπόρων που είναι στις εφορίες. Λοιπόν, κατά συνέπεια, λοιπόν, αν θέλουμε να. Κύριε Τόλιο, ολοκληρώστε γιατί πρέπει να μην ξεφεύγουμε και από το θέμα. Σωστά. Θέλω να πω δηλαδή ότι αν χρειαστεί να αναζητήσουμε πόρους για κοινωνική αλληλεγγύη, πρέπει να τους αναζητήσουμε εκεί ακριβώς που είναι και ένα στοιχείο κοινωνικής δικαιοσύνης. Λοιπόν, πριν περάσω στο βίντεο, θέλω να πω στον κύριο Κολουμπάνη, η αλήθεια είναι ότι ο Υπουργός Υγείας κάνει μια προσπάθεια να τα βάλει με ένα κατεστημένο που έχει διαμορφωθεί χρόνια
στον χώρο της υγείας. Και αυτό είναι πραγματικότητα. Τουλάχιστον έχει πρέπει σταματήσει το σπατάλη στα φαρμακευτικά και στις δαπάνες των νοσοκομείων που έχουν ξεφύγει. Εντάξει, έχει σταματήσει σε ένα ποσοστό. Δεν είναι εύκολο. Θέλει προσπάθεια. Ο χώρος της υγείας έχει... είναι διεφθαρμένος, έτσι όπως το λέω. Πολλά τα περιστατικά. Τώρα ελέγχονται και 87 ιατροί. Για διάφορα, θα τα δούμε στο βίντεο που ακολουθεί. Στο όνομα της διαφθοράς όμως υπάρχουν περικοπές. Σίγουρα. Περί δικαίου και αδίκων, έτσι. Αλλά πάει να τα βάλει με πολύ μεγάλα κεφάλια στον χώρο της υγείας. Είναι πάρα πολύ μεγάλο έργο και έχει την πολιτική βούληση να το κάνει. Εύχομαι να το καταφέρει, αφού λέτε κι εσείς ότι έχει την πολιτική βούληση, θα το δείξει και θα κριθεί φυσικά. Λοιπόν, πάμε να δούμε το πρώτο βίντεο που έχουμε ετοιμάσει και για το εισιτήριο των 25 ευρώ στα νοσοκομεία, αλλά και γενικά για το πάρτι στην υγεία και επιστρέφουμε στο στούντιο. Με το εισιτήριο στο νοσοκομείο να αυξάνεται από 5 σε 25 ευρώ, την αύξηση της χρήσης γενώσιμων φαρμάκων στο 60% και τον περιορισμό της φαρμακευτικής δαπάνης στα 2 δις ευρώ για το 2014, σκοπεύει να επιτύχει τους οικονομικούς στόχους ο Υπουργός Υγείας Άδωνης Γεωργιάδης. Εισιτήριο ύψους 25 ευρώ λοιπόν φαίνεται ότι θα καταβάλουν από 1η Ιανουαρίου οι πολίτες για την εισαγωγή τους στα νοσοκομεία. Ο Υπουργός διευκρίνησε ότι θα θεσπιστούν εισοδηματικά κριτήρια με πλαφόν τα 11.000 ευρώ, ενώ θα εξαιρούνται οι χρόνια πάσχοντες. Διαβεβαίωσε επίσης ότι το εισιτήριο στα νοσοκομεία μόνο για εξέταση θα παραμείνει στα 5 ευρώ. Μάλιστα, πρόσθεσε ότι τα χρήματα που θα συγκεντρωθούν από τα εισιτήρια θα δοθούν κατά προτεραιότητα σε δράση υπέρ των ομάδων που αδυνατούν να έχουν πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας. Από την άλλη πλευρά, λεπτομέρειες που αφορούν στο πάρτι της υγείας έρχονται στο φως της δημοσιότητας. Ήδη ελέγχονται 87 γιατροί σε όλη τη χώρα. Σύμφωνα με τα στοιχεία που έδωσε στη δημοσιότητα το Υπουργείο Υγείας, υπήρξαν γιατροί που έγραψαν παραπεμπτικά σε ασθενείς από 1 έως και 3 μήνες μετά τον θάνατό τους. Επίσης, συγκεκριμένος γιατρός έγραψε παραπεμπτικά σε 29 θανόντες έως 17 ημέρες μετά το θάνατό τους. Είναι ενδεικτικό ότι οι γιατροί έχουν γράψει παραπεμπτικά το 2013 σε ασθενείς που είχαν πεθάνει από το 2001 έως το 2008. Ενώ 3 διαφορετικοί γιατροί έγραψαν παραπεμπτικά που εκτελέστηκαν το 2013 στον ίδιο θανόντα από το 2001. Επιπλέον, διαπιστώθηκε ότι ένας γιατρός έγραψε παραπεμπτικά σε 3 διαφορετικούς θανόντες του 2005, του 2006 και του 2011. Οι υποθέσεις των γιατρών που ελέγχονται αφορούν σε υπερσυνταγογράφηση φαρμάκων, κλινικών και παρακλινικών εξετάσεων. Η έρευνα δείχνει ότι το πρώτο εξάμηνο του έτους καταγράφηκαν υπερβάσεις που ξεπερνούν τα 53 εκατομμύρια ευρώ. Σύμφωνα με το Υπουργείο, στην Αττική αδικαιολόγητα υψηλή συνταγογράφηση καταγράφεται σε γιατρούς της Νέας Σμύρνης, ενώ στην περιφέρεια η Λάρισα εμφανίζει τις υψηλότερες δαπάνες υγείας από συνταγογράφηση. Σύμφωνα με την έρευνα του Υπουργείου, η υπερσυνταγογράφηση διαπιστώνεται στις ειδικότητες της παθολογίας, της καρδιολογίας, της ορθοπαιδικής, της γενικής ιατρικής και της μεευτικής γυναικολογίας. Η υψηλότερη δαπάνη ανά 1.000 κατοίκους παρατηρείται στον Δήμο Νέας Σμύρνης, 19.948 ευρώ, 3 φορές υψηλότερη από τη μέση δαπάνη στην Αττική. Στη δεύτερη θέση βρίσκεται ο Δήμος Αλήμου, με 13.223 ευρώ, δαπάνη διπλάσια του μέσου όρου. Οι 10 νομοί με την υψηλότερη δαπάνη ανά 1.000 κατοίκους είναι οι νομοί Λαρίσης, Μαγνησίας, Τρικάλων, Αχαΐας, Θεσπρωτείας, Αττικής, Δράμας, Κέρκυρας, Χανίων και Ιωαννίνων. Ενδιαφέρον επίσης παρουσιάζουν και οι αποκαλύψεις για κάποιους ιδιώτες γιατρούς που γράφουν πακέτα εξετάσεων ανά πολύ συχνά χρονικά διαστήματα σε ασφαλισμένους του ΕΟΠΗ. Ενδεικτικά, νευρολόγος στην Καρδίτσα παρουσίασε συνολική δαπάνη για τον ΕΟΠΗ το πρώτο εξάμηνο του έτους περίπου 350.000 ευρώ, πάνω από 600 παραπεμπτικά και σχεδόν 13.000 πράξεις σε συγκεκριμένο κέντρο αποκατάστασης, ενώ ο παθολόγος στην Ιγουμενίτσα με συνολική δαπάνη για το εξάμηνο σχεδόν 340.000 ευρώ έδωσε πάνω από 800 παραπεμπτικά και έκανε περισσότερες από 13.000 πράξεις σε συγκεκριμένο θεραπευτήριο. Ό,τι θέλουν γράφουν. Ακόμα και για νεκρούς και για αναστημένους. Κύριε Κολομπανή. Αν έχετε ακούσει ότι έχει αναγγείλει ο Υπουργός πριν μία εβδομάδα ότι μόνο σε κάποια φάρμακα, μόνο στον ιοκόσμο
νομίζω και Νέα Σμύρνη, έχουν γράφει το ίδιο φάρμακο περίπου 87 φορές το μήνα. Για νεκρούς και για αναστημένους γράφουν, για ζωντανούς δεν γράφουν, αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι. Δηλαδή υπάρχει η μαφία, αλλά... Έπειτα, αν μου επιτρέπετε... Σας επιτρέπω. Κοιτάξτε, μερικά πράγματα είναι προσχηματικά και ο θόρυβος που ξεσηκώνεται, παρότι υπάρχει, κατά κανόνα λέω ας πούμε έτσι, υπάρχει πρόβλημα, είτε αφορά κάποιες μαϊμούς συντάξεις, είτε κάποιες στεγογραφήσεις, οι οποίες είναι και αυτές σε ένα κύκλωμα, και αυτές πρέπει να καταπολεμηθούν, δεν το συζητάω, και είναι ένα φαινόμενο που δεν εμφανίστηκε τώρα, έχει πίσω του μια ουρά, ας πούμε, χρόνο. Με αυτή την έννοια έχουν ευθύνες που τα έχουν αφήσει τέτοια φαινόμενα και υπάρχουν. Αλλά ωστόσο όμως είναι ένα πρόσχημα ότι στο όνομα τάχα της καταπολέμησης αυτών των φαινομένων πρέπει να περικόψουμε οριζοντίως και καθέτως κοινωνικές δαπάνες και σιγά σιγά είτε να ιδιωτικοποιηθεί ο τομέας υγείας, παιδείας, αυτό που λέμε των κοινωνικών αγαθών, είτε να γίνουν πολύ ακριβά και όσοι έχουν ζουν. Όσοι έχουν επιβιώνουν. Όσοι δεν έχουν μένουν στην απέξω. Αυτή είναι η διαφορά. Λοιπόν, συνέπεια να υπολογίζουμε αυτή τη διάσταση του επίπεδου θεωρώ πολύ σημαντική στην κουβέντα μας. Για να μην κάνουμε περιπτωσιολογίας εν τέλει. Επειδή θέλω να περάσουμε σιγά σιγά στο επόμενο θέμα που έχει να κάνει με την παιδεία και είναι και αυτό πολύ σημαντικό, θέλω να πάω στον κύριο Μακράκη και να το ρωτήσω τι αντιμετωπίζει καθημερινά με τους ανέργους που έρχονται και σας βρίσκουν. Κοιτάξτε, πραγματικά εκεί συσσωρεύεται το δράμα της ελληνικής κοινωνίας, στον οργανισμό. Οι άνεργοι έρχονται στον οργανισμό θεωρώντας τον οργανισμό τελευταίο αποκούμπι. Αναζητούν μια τελευταία ελπίδα, μια ίστατη ελπίδα. Ένα επίδομα, μια εργασία, μια κατάρτιση που να περιέχει κάποια χρήματα, οτιδήποτε μπορεί να τους δοθεί. Είναι άνθρωποι απελπισμένοι. Ακόμα και με τα 200 ευρώ, με κάποια προγράμματα. Οτιδήποτε αναζητούν στον οργανισμό. Εκεί εκτιλήσονται πραγματικές ιστορίες, δράματα που μεταφέρονται σε συναδέλφους καθημερινά. Θεωρώ ότι η κατάσταση έχει φτάσει στο διαχώρητο όσον αφορά τον οργανισμό και τους ανέργους που σωρεύονται. Σήμερα, δεν ξέρω αν το είδατε, στην Καλιθέα, ας πούμε, υπήρχε ένα λαϊκό προσκύνημα. 2.000 άνεργοι περίπου είχαν μαζευτεί από τα χαράματα εκεί και πολιορκούσαν τον οργανισμό. Υπήρξαν μικροεπισόδια μεταξύ τους, εντάσεις, αποχωρήσανε κάποιοι, δεν μπορούσαν να εξυπηρετηθούν. Είναι ζητήματα τεράστια. Αυτά είναι κοινωνικά ζητήματα, είναι ζητήματα που πρέπει να τα δει το κράτος με σοβαρότητα, αν θέλει να αντιμετωπίσει να αποφύγει μάλλον μια μελλοντική κοινωνική έκρηξη που εγώ δεν τη βλέπω να αποφεύγεται με την πολιτική που ασκείται. Ωραία. Λοιπόν, να περάσουμε στο δεύτερο θέμα που έχει να κάνει... Ναι. Κοιτάξτε, εδώ το θέμα της τεράστιας αυτής ανεργίας, όπως έκανα και μια σύντομη αναφορά προηγούμενα, πρέπει να το δούμε σαν κεντρική υπόθεση μιας κυβέρνησης, της πολιτείας όπως το λένε, αλλά μιας κυβέρνησης η οποία πράγματι ενδιαφέρεται για να ανακουφίσει και για να κόψει τον κατήφορο της ελληνικής οικονομίας και κοινωνίας. Και εδώ χρειάζεται να δούμε προγράμματα απασχόλησης και ο ευρύτερος που λέμε δημόσιος τομέας πρέπει να είναι ο τομέας τελευταίας καταφυγής για απασχόληση. Προσέξτε με. Έχει αξία αυτό. Αυτό έχει μια ιστορική εμπειρία από την πλευρά των κρατών που έχουν υποστεί βαθιές οικονομικές κρίσεις. Αν θέλετε και παλιότερα, εντάξει, εγώ επειδή είμαι οικονομολόγος κάνω μια προέκταση, αλλά δεν είναι να κάνουμε πολλή συζήτηση γύρω από αυτά. Με προγράμματα τέτοια, κυρίως που θα είναι κοινωνικά προγράμματα, που θα εξασφαλίζουν απασχόληση έστω και για ένα ορισμένο χρονικό διάστημα, δημόσια έργα, εκκοινοφελούς όλα αυτά χαρακτήρα. Και αν μου επιτρέπετε εδώ, όταν μιλάμε για παιδεία, υγεία, πρόνοια κτλ., ήδη στον τομέα της υγείας υπάρχουν τεράστια κενά τα οποία αυξάνονται. Έτσι, και οι γιατροί, γίνει νοσηλευτικό προσωπικό. Είναι γνωστό ότι η Ελλάδα είναι στη χειρότερη κλίμακα από πλευράς αριθμού νοσηλευτικού προσωπικού σε σχέση με τους ασθενείς. Και συνεχώς αυτή η κατάσταση επιδεινώνεται. Κατά συνέπεια, εκεί λοιπόν πρέπει να δούμε τη δημιουργία θέσεων εργασίας. Έτσι, το ίδιο και στον τομέα των κοινωνικών υποδομών, το ίδιο και στην παιδεία. Και, εν πάση περιπτώσει, να δούμε το θέμα της ανάπτυξης. Γιατί το θέμα της ανεργίας δεν αντιμετωπίζεται ούτε διευχών, ούτε με ένα προσωρινό επίδομα που δεν περνάει πέραν του έτους. Κατά συνέπεια, χρειάζεται πολύ συγκροτημένη τέτοια πολιτική. Κύριε Κολομπανή, τι θέλετε να πείτε πριν πάω σε διάλειμμα? Θέλω εδώ να απευθυνθώ και στον κύριο Μαρκάκη ότι είναι πρώτο, το 2013 ήταν η έτους που έχει η Ελλάδα απορροφήσει όλα τα χρήματα του ΕΣΠΑ. Και πράγματι έχει, το ξέρετε πολύ καλά, ότι έχουν δημιουργηθεί και πάρα πολλές θέσεις εργασίας
εποχιακές, 10.000 τώρα, περίπου 50.000 θέσεις. Ναι, αλλά με τι χρήματα, κύριε Κολομπάνη? Αυτά μπορεί αυτή τη στιγμή να απορροφήσει τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ένα πρόγραμμα της πεντάμινης απασχόλησης με 497 ευρώ. Και 497 δεν ζει. Δεν ζει, αυτό θέλω να πω. Είναι λίγα τα μέχρι το Μάιο. Ότι εδώ πρέπει να μιλήσουμε για σοβαρή πολιτική, αν θέλουμε δηλαδή να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα, αυτό το τέρας της ανεργίας, και αν θέλουμε η οικονομία και η κοινωνία να ανακάμψει, πρέπει να αξιοποιηθεί το ανθρώπινο δυναμικό. Αυτή τη στιγμή πετιέται στον ΚΕΑΔΑ μια ολόκληρη γενιά. Πάω σε διάλειμμα, επιστρέφουμε με σύνδεση με το Βούπερταλ. Είναι ο Γιώργος ο Μάμος εκεί, πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων. Να μας πει πώς περνούν και οι ομογενείς μας. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε αυτή τη σύνδεση με την Γερμανία. Είναι ο Γιώργος ο Μάμος, σύνδεση μέσω Skype, πρόεδρος Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, στο Βούπερταλ. Καλησπέρα σας, κύριε Μάμο. Καλησπέρα και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, καταρχάς, φαντάζομαι ότι ενημερώνεστε για τις εξελίξεις εδώ στην Ελλάδα. Είμαι σίγουρος ότι ενημερώνεστε. Βεβαίως, καθημερινά, γιατί έχουμε πάθος με την Ελλάδα. Και καλά κάνετε. Θα ήθελα όμως να αρχίσω το σχόλιο σας καταρχάς για το θέμα της παιδείας, που τώρα τις τελευταίες 2 εβδομάδες βλέπετε τι γίνεται. Οι καθηγητές ήταν στους δρόμους, μετά τους καθηγητές ακολούθησαν και οι μαθητές. Έχουμε και τα πανεπιστήμια με το λουκέτο από την άλλη πλευρά. Πώς τα βλέπετε? Όλα αυτά είναι πάρα πολύ λυπηρά. Από την άλλη όμως δεν μπορεί να παραγνωρίσουμε ότι γινόντουσαν πάρα πολλές υπερβολές στον χώρο της παιδείας. Και αυτό θα σας το πω με τα λόγου γνώσεως, γιατί έβλεπα τι γινόταν στον χώρο του εξωτερικού. Είχαμε υπεράριθμους εκπαιδευτικούς, είχαμε πάρα πολλές εγγραφές πνευματικές στα τμήματα σχολείων, απλώς και μόνο για να δικαιολογούνται νέες θέσεις εκπαιδευτικών. Και έτσι λοιπόν πρέπει να δούμε το θέμα συνολικά. Δεν φταίει μόνο το Υπουργείο, δεν φταίει μόνο το κράτος. Πρέπει να δούμε πόσο φταίμε κι εμείς οι ίδιοι που ξεχυλώσαμε αυτό το πράγμα. Κύριε Μάμο, στο Βούπερταλ, μάλλον το Βούπερταλ, πόσους κατοίκους έχει? Το Βούπερταλ έχει 300.000 κατοίκους. Ωραία. Και έχουμε περίπου 11.000 Έλληνες. 11.000 Έλληνες. Πόσα σχολεία έχει ελληνικά? Έχουμε δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο, τα οποία είναι ελληνόγλωσσα σχολεία. Έρχονται εκπαιδευτικοί από Ελλάδα. Πόσους εκπαιδευτικούς έχετε εκεί τώρα? Αυτή τη στιγμή στο δημοτικό έχουμε 5 δασκάλους. Ναι. Επίσης έχουμε καθηγήτρια αγγλικών, 2 γερμανικών. Δεν μπορούμε να πω ότι έχουμε ελλείψεις, διότι το Υπουργείο μετά το περσινό φιάσκο που είχαμε μεγάλο πρόβλημα φρόντισε και απέσπασε εγκαίρους εκπαιδευτικούς στην περιοχή. Και αυτή τη στιγμή μπορώ να πω ότι είμαστε ευχαριστημένοι. Τα σχολεία λειτουργούν κανονικά. Υπάρχουν ορισμένες ελλείψεις στα γυμνάσια και στα λύκεια, οι οποίες όμως έρχονται την άλλη εβδομάδα. Οι εκπαιδευτικοί δηλαδή αποσπώνται την άλλη εβδομάδα. Ξέρετε τι μου κάνει εντύπωση? Ήδη γνωρίζουμε και ονόματα. Στην Ελλάδα βράζει ο χώρος της παιδείας και στο εξωτερικό μας λέει ο κύριος Μάμος ότι είναι όλα καλά, δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Τι λέτε, κύριε Τόκη? Εγώ ήθελα να πω. Ναι. Μου επιτρέπετε? Ναι, κύριε. Επειδή ο κύριος Μάμος θέλω να μας ακούσει. Εντάξει, δίνεται μια εικόνα. Εντάξει, δεν θέλω να πω ότι κάτι σε αυτά που είπατε που αφορούν το Βούπερταλ. Αλλά πραγματικά ισχύει αυτό που λέμε ότι έξω, το είπε ο κύριος Μάμος. Ναι. Ότι έξω πάμε καλά, μέσα δεν πάμε καλά. Ισχύει αυτό γιατί εδώ στην Ελλάδα, ιδιαίτερα το δημόσιο σχολείο, υφίσταται έτσι ένα πλήγμα τα τελευταία χρόνια σε πολλά επίπεδα. Και πρώτα απ' όλα από την άποψη της οικονομικής στήριξης, εκεί είναι οι δραστικές περικοπές οι οποίες έχουν γίνει και οδηγούν αυτά και σε συγχωνεύσεις σχολείων και σε απολύσεις τώρα με διαθεσιμότητα που θα είναι εκπαιδευτικών και σε αύξηση του αριθμού των μαθητών κτλ. Εδώ έχω ένα γράμμα, μια επιστολή της Ένωσης Συλλόγων Γονέων και Κηδεμόνων του 4ου διαμερίσματος, Δημοτικού Διαμερίσματος του Δήμου Αθήνας. Έτσι. Και τι λέει? Λοιπόν, αυτό λέει το εξής. Χρειάζονται μαζικοί διορισμοί μόνιμων εκπαιδευτικών και βοηθητικού προσωπικού στην εκπαίδευση, άμεση ολοκλήρωση και ουσιαστική λειτουργία του ολοήμερου δημοτικού σχολείου, και γι' αυτό να δοθούν δωρεάν γεύματα στα παιδιά τα οποία πολλά δεν τρώνε καλά στο σπίτι και λιποθυμούν. Τέταρτον,
Να καλυφθούν επίσης με εμβολιασμό και φαρμακευτική περίληψη για τα παιδιά, να γίνει απόσυρση του νόμου για την αναδιάρθρωση δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, να μην προχωρήσουν οι συγχωνεύσεις εκείνες οι οποίες τελικά οδηγούν σε υπεράριθμο, σε μεγάλες τάξεις προκειμένου να εξοικονομήσει διδακτικό προσωπικό, που στο τέλος η εκπαίδευση, από ό,τι καταλαβαίνετε, αν περνάει τα 20-25 άτομα, στο τέλος δεν είναι ουσιαστική ναι, εκπαίδευση. Κύριε Τόλιο, αυτά είναι τα αιτήματα. Και ένα τελευταίο, ναι, όχι, το λέω επειδή την έχω την αυτή. Ναι. Γιατί εδώ υπάρχουν αιτήματα των πανεπιστημιακών και τα λοιπά που είναι φοβερά. Και εν πάση περιπτώσει παλιότερα, εγώ θυμάμαι στη γενιά μου, όταν ήμουν μαθητής, τότε λέγαμε ένα σύνθημα το 15% για την παιδεία. Τώρα ψάχνεις να βρεις αν είναι το μισό και κάτω από αυτό που λέγανε στις δαπάνες για τον κρατικό προϋπολογισμό πάντα. Λοιπόν, για την παιδεία. Άρα πηγαίνουμε προς τα πίσω. Εδώ λοιπόν είναι το μεγάλο θέμα. Και η απάντηση είναι προς την κατεύθυνση της ανάπτυξης. Για να δούμε τώρα. Έτσι, κύριε σε μια άλλη πολιτική, αυτό θέλω να τονίσω. Μπορώ να κάνω μία μικρή παρέμβαση, είναι πολύ σημαντικό. Ένα λεπτό παρακαλώ. Ναι. Ξέρετε ποιος είναι ο μισθός των εκπαιδευτικών που βρίσκονται εκεί στα σχολεία τα δικά σας, στο Βούπερταλ? Δυστυχώς αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα. Ο μισθός πλέον είναι ο ίδιος μισθός που λαμβάνουν και στην Ελλάδα. Έρχονται και 1.100 ευρώ το μήνα. Δεν είναι το ίδιος ο μισθός. Στην Ελλάδα δεν είναι 1.100, είναι 650 τώρα έχει πάει. 670. Αν πάρετε τους αναπληρωτές, μη συζητάτε τους αναπληρωτές. Ναι, όχι νεοδιόριστους. Οι εκπαιδευτικοί οι οποίοι έχουν κάποια χρόνια προϋπηρεσίας έρχονται εδώ. 1.100. Από ό,τι έχω ρωτήσει είναι αυτός. 1.100 ευρώ. Με 1.100 ευρώ, ναι. Αυτά είναι τα χρήματά τους, δεν παίρνουν κάτι άλλο? Αυτά είναι τα χρήματά τους, αλλά τι συμβαίνει? Οι περισσότεροι που έρχονται πλέον δεν λαμβάνουν το επιμίσθιο, απλώς η σύζυγός τους κάνει κάποια άλλη δουλειά εδώ στη Γερμανία και γι' αυτό παρουσιάζει ενδιαφέρον το να έρθουν στο εξωτερικό στη Γερμανία. Δηλαδή συνδυάζονται με τη δουλειά του συζύγου, ο οποίος κάνει κάτι άλλο. Μάλιστα. Μπορεί να δουλεύει σε κάποιο εργοστάσιο, να είναι επαγγελματίας κάπου αλλού και γι' αυτό έρχονται εκπαιδευτικοί πλέον. Δυστυχώς δεν δίνεται πλέον το επιμίσθιο και εγώ θα ήθελα πραγματικά ο εκπαιδευτικός που έρχεται να πληρώνεται σωστά. Να δοθεί κάποια μορφή επιμίσθιο. Ας μην είναι ο διπλός μισθός που παίρναν μέχρι πρόσφατα, ας είναι ένα ποσό των 400, ένα επίδομα ενοικίου. Κάτι τέτοιο τέλος πάντων, ώστε να έρχονται εκπαιδευτικοί και να προσφέρουν με άλλη όρεξη. Κύριε Μακράκη, τι θέλατε να ρωτήσετε? Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Πρόεδρο πόσος είναι ο μισθός, αν ξέρει, του Γερμανού εκπαιδευτικού. Πολύ σωστή ερώτηση. Του Γερμανού. Ναι, Γερμανός εκπαιδευτικός. Ξέρω. Πόσος είναι ο μισθός του? Είναι από 2.000 έως 2.700. Καταλάβατε, κύριε, εδώ υπάρχει ένα θέμα. Η παιδεία είναι ο θεμέλιος λίθος της κοινωνίας. Όταν λοιπόν απαξιώνουμε. Και είναι και στη χώρα του. Νομίζω ότι η Γερμανία 10 χρόνια λιτότητα. Κύριε Κολουμπανή, τι λέτε? 10 χρόνια λιτότητα είχε η Γερμανία για να φτάσει να κάνει τώρα αύξηση. Είχε 10 χρόνια λιτότητα. Δεν είχε 10 χρόνια. 10 χρόνια λιτότητα είχε η Γερμανία. Κύριε Μακράκη, εγώ θέλω να πω ότι η παιδεία είναι ο θεμέλιος λίθος της κοινωνίας και ότι αν θέλουμε πραγματικά να στηρίξουμε την κοινωνία, πρέπει να στηρίξουμε και τους εκπαιδευτικούς και τα σχολεία και την ποιοτική εκπαίδευση και την ποιοτική δημόσια εκπαίδευση. Δεν έχουμε τέτοια δείγματα στην ελληνική κοινωνία. Είμαστε γονείς, εγώ έχω 3 παιδιά, 2 στο δημοτικό. Γνωρίζω τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι δάσκαλοι. Δύσκολα τα βγάζετε πέρα. Δίνουν τον εαυτό τους οι άνθρωποι, γιατί υπάρχει και μια κοινωνική αντίδραση ότι οι δάσκαλοι λουφάρουν, είναι υπεράριθμοι. Εγώ δεν βλέπω τέτοια φαινόμενα. Εγώ βλέπω τους δασκάλους των παιδιών μου να δίνουν τον εαυτό τους για τα παιδιά αυτά με πενιχρά μέσα, με πενιχρούς μισθούς. Εγώ θέλω ένα δάσκαλο καλοπληρωμένο, να κάνει καλά τη δουλειά του, ναι, την κάνει. Θέλω να ζει από αυτό το πράγμα, να μπορεί να ζει για να μπορεί να δώσει και στα παιδιά μας ό,τι καλύτερο έχει. Σε αυτό συμφωνώ μαζί σας. Πράγματι οι δάσκαλοι δίνουν μάχες καθημερινά και με λιγότερα λεφτά, αλλά λόγω ότι υπάρχει σε αυτή τη φάση της οικονομικής κρίσης, δεν μπορεί και το κράτος να καλύψει όλα τα... Δεν είναι καλοπληρωμένοι όμως, εντάξει, για να είμαστε ειλικρινείς. Κύριε Μάμο, για πείτε μας τώρα πείτε μας και το μισθό του πρωτοδιόριστου, όχι καθηγητή, απλή δουλειά, ανειδίκευτος εργάτης. Στο Βούπερταλ. Ο ανειδίκευτος εργάτης, ναι. Να σας πω εγώ τώρα από τις νοσοκόμες τις δικές μου, γιατί είμαι οδοντίατρος και έχω ιατρείο δικό μου. Η νοσοκόμα που θα τελειώσει τη σχολή της και θα αρχίσει την επαγγελματική της καριέρα, θα πάρει καθαρά 1.350 ευρώ. Μάλιστα. Μισθός πρωτοδιόριστου αυτό. 1.350 ευρώ. Από αυτά τα χρήματα πρέπει να πληρώσει το τέλος του χρόνου την εφορία της, βέβαια. Εντάξει, και εμείς την πληρώνουμε.
Την εφορία, τι εννοείται την εφορία, τι σύστημα είναι, τι σύστημα είναι. Τέλος του χρόνου πρέπει να κάνει το εκαθαριστικό της και να πληρώσει την εφορία το ποσό που της αναλογεί. Εδώ φορολογήθηκε το επίδομα ανεργίας. Ορίστε, Εδώ φορολογήθηκε το επίδομα ανεργίας, λέω. Δεν μιλάμε για το μισθό. Φαντάζομαι ότι δεν θα γίνεται. Είναι αυτονόητο ότι θα πληρώσει. Με ρωτάνε από το control να μας πείτε αν γνωρίζετε και τους μισθούς των δημοσιογράφων. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ είναι μεγάλη ιστορία. Είναι άλλη ιστορία. Υπάρχουν οι μεγάλοι δημοσιογράφοι. Όχι των μεγάλων δημοσιογράφων. Εμείς είμαστε μικροί δημοσιογράφοι. Των μικρών. Υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι οργώνουν όλη την περιοχή για να βγάλουν 1.350-1.500 ευρώ το μήνα. Και δεν πάνε σπίτι τους καθόλου. Μακάρι και εδώ οι δημοσιογράφοι. 1.350-1.500, μισό λεπτό. Ελεύθεροι επαγγελματίες τώρα αυτοί. Ακριβώς. Αυτοί που δουλεύουν. Τρέχουν στο δικαστικό ρεπορτάζ. Ναι. Αυτοί που δουλεύουν στην κρατική, θα το πούμε, γερμανική τηλεόραση. Έχετε έτσι κάποια. Κοιτάξτε, η μισθή τους είναι καλή. Από ό,τι έχω διαβάσει κι εγώ, δεν ξέρω, δεν έχω προσωπική εμπειρία. Ξεκινάνε από 2.000 ευρώ και προς τα πάνω. Μάλιστα. Εντάξει. Εδώ να συμπληρώσω κάτι. Το μισό κοντρόλ μου λέει θα φύγει για Γερμανία. Να συμπληρώσω κάτι. Θέλω να σας πω. Αν μου επιτρέπετε να συμπληρώσω κάτι. Ένα λεπτό. Ναι, κύριε Μάμο. Σας παρακαλώ να κάνω μια παρέμβαση. Στη Γερμανία εδώ και χρόνια ο ασθενής που θα πάει στο νοσοκομείο θα πληρώσει 10 ευρώ την ημέρα για κάθε ημέρα παραμονής του. Στο δημόσιο νοσοκομείο. Στο δημόσιο. Τα γενώσιμα υπάρχουν στη ζωή μας εδώ και χρόνια. Στο φαρμακείο γενώσιμα παίρνουμε. Αν θέλουμε να πάρουμε κάτι άλλο, πληρώνουμε εμείς τη διαφορά από την τσέπη μας. Επίσης, πρέπει να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Έχουμε πολλούς νέους μετανάστες και πάρα πολλούς νέους γιατρούς. Δεν είναι υπερβολή να σας πω ότι κάθε νοσοκομείο στη Γερμανία αυτή τη στιγμή στην περιοχή μας έχει τουλάχιστον έναν Έλληνα γιατρό. Φεύγουν από εδώ πηγαίνουν βέβαια. Οι μισθοί τους, αυτό είναι λυπηρό όμως γιατί η χώρα μας δίνει χρήματα για να τους κάνει γιατρούς και κάποιος άλλος απολαμβάνει αυτόν τον καρπό. Έγιναν καλοί γιατροί και προσφέρουν τις υπηρεσίες τους σε μια ξένη χώρα. Εγώ αυτό θέλω να σας πω. Βέβαια τα χρήματα που παίρνουν τα νέα παιδιά είναι καλά. Ο πρώτος μισθός τους είναι 2.700 ευρώ. Ειδικευόμενοι. Και για έναν νέο γιατρό είναι ειδικευόμενοι. Ναι. 2.700. Ακούς στο Ντουμπάι πόσο παίρνουν. 4.000 ευρώ τα νέα παιδιά. Μισό λεπτό. Τι είπατε κύριε Κολομπανή. Στο Ντουμπάι παίρνουν 4.000 ευρώ. Οι γιατροί ειδικευόμενοι 4.000 στο Ντουμπάι. Εντάξει. Και εμείς... Ναι, αλλά είναι και Ντουμπάι, τουλάχιστον εδώ είναι Ευρώπη. Κύριε Μάμο, ενωμένη Ευρώπη. Κύριε Μάμο. Να κάνω μια... Ναι, κύριε Τόλιο, ναι. Θέλω να πω το εξής. Κοιτάξτε, ασφαλώς μιλώντας για την υγεία, γιατί ήθελα κάτι να προσθέσω για την παιδεία, αλλά επειδή μιλήσα για την υγεία. Το θέμα με τα γενώσιμα. Δεν είναι ότι είναι, ας πούμε, κακό να παίρνει κανένας γενώσιμα από τη στιγμή που είναι αξιόπιστα φάρμακα και μπορούν να λειτουργήσουν. Το θέμα είναι ότι πολλές φορές είτε δεν είναι καλής ποιότητας, για αυτές τις περιπτώσεις μιλάμε, και εν πάση περιπτώσει το μεγαλύτερο μέρος από μέχρι τώρα φάρμακα τα οποία είναι στη συνταγογράφηση έχουν περάσει στην λίστα ότι θα τα παίρνεις από το σούπερ μάρκετ στη λογική αυτό που λέμε των συμπληρωμάτων διατροφής. Άρα αναζητούμε τρόπους για να δικαιολογήσουμε περικοπές. Βγάζουμε από τη λίστα και αυτά τα φάρμακα, βγάζουμε από την άλλη, αυξάνουμε τη συμμετοχή αυτού που αγοράζει φάρμακα. Για αυτές τις πολιτικές και πρακτικές μιλάμε ότι τελικά η λαϊκή οικογένεια πιέζεται και από τον τομέα της υγείας, πιέζεται και από τον τομέα της παιδείας, πιέζεται από τη μείωση του μεροκάματος κτλ. Να συμπληρώσω κάτι για την παιδεία που από εκεί θέλω να τονίσω κάτι. Ένα μεγάλο μέρος αυτή τη στιγμή των εκπαιδευτικών εδώ στην Ελλάδα και που αυξάνεται είναι στη λογική των αναπληρωτών καθηγητών. Οι αναπληρωτές καθηγητές τους παίρνουν, ας πούμε τώρα Οκτώβριο θα τους πάρουν και θα τους απολύσουν ή Νοέμβριο και θα τους απολύσουν τον Ιούνιο. Και για τους υπόλοιπους 4-5 μήνες θα είναι στο Ταμείο Ανεργίας. Και αυτό που πληρώνονται στο διάστημα που δουλεύουν είναι γύρω στα 700 ευρώ. Με συγχωρείτε, θα κάνουμε παιδεία, ουδέποτε ήταν παιδεία και η εκπαιδευτική σε αυτό το χάλι που έχει καταντήσει, ας πούμε τώρα, τελικά να είναι αναπληρωτές σε αυτή τη λογική. Ένα λεπτό. Να αποδεσμεύσω τον κύριο. Ρώτα τον κύριο Μάμο αν στη Γερμανία ισχύει αυτό που έλεγα πριν λίγο, ότι 10 χρόνια δεν υπήρχε αύξηση στο μισθό των Γερμανών. Πρώτον. Είναι αλήθεια αυτό, κύριε Μάμο? 10 χρόνια δεν υπήρχε αύξηση στο μισθό των Γερμανών.
Ναι, δεν είναι υπήρχε γεγονός. αύξηση 10 Είναι χρόνια γεγονός. τώρα λιτότητας. Και αν είσαι Μειώσεις ανασφάλιστος, υπήρχανε. εάν είσαι 50% ανασφάλιστος στη μειώσεις Γερμανία. υπήρχανε. αν 10 είσαι- χρόνια λιτότητα. Παρακαλώ. Δεν ήταν. Αν είσαι ανασφάλιστος στη Γερμανία. Να ξαναγυρίσουμε εδώ. Ανασφάλιστος, δεν υπάρχει πουθενά. Δεν υπάρχουν ανασφάλιστοι στη Γερμανία. Δεν υπάρχουν. Ακόμη και αυτοί που είναι χρόνια άνεργοι έχουν ασφάλεια. Μάλιστα. Λοιπόν, σας Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια, κύριε Μάμο. Παρακαλώ, Θέλω να παρακαλώ, πάμε να πούμε σιγά-σιγά. Ναι, θα σχολιάσετε και να μιλήσουμε και με τον Κωνσταντίνο τον Παπαχαραλάμπους σε μερικά δευτερόλεπτα από τώρα, ο οποίος είναι φοιτητής στο ΤΕΙ του Πειραιά. Έχει και αυτός να μας πει διάφορα πράγματα, διότι είναι φυσικά φοιτητής, όπως είπα Είναι πριν, άμεσα αλλά ενδιαφέρον. ο τομέας της εκπαίδευσης αυτή τη στιγμή, τα πανεπιστήμια, πολλά από τα πανεπιστήμια έχουν βάλει λουκέτο και δεν λειτουργεί τίποτα. Ναι, κύριε Μακράκη, τι θέλατε να πείτε? Θέλω να πω ότι για το ζήτημα που ανέφερε ο πρόεδρος από τη Γερμανία, ότι γιατροί Έλληνες φεύγουν από εδώ και πάνε εκεί, μηχανικοί κτλ. Ο οργανισμός, ο δικός μας, ο ΑΕΔ, διοργανώνει κατά καιρούς μέσω ενός δικτύου του EURES που έχει τέτοιες ημερίδες με σκοπό να προσανατολίσει Έλληνες επιστήμονες προς τις χώρες που έχουν αυτή τη ζήτηση. Θέλω να πω λοιπόν ότι εδώ υπάρχει ένα σοβαρότατο έλλειμμα από τη μεριά της ελληνικής πολιτείας. Όταν διώχνουμε ως χώρα ό,τι πολυτιμότερο έχουμε, ό,τι ικανότερο έχουμε, όταν όπως είπε και ο πρόεδρος. Μα θα φύγουν αφού δεν πληρώνονται. Όμως πρέπει να δούμε την επόμενη μέρα. Ωραία. Ποια είναι η επόμενη μέρα, ποιοι θα μείνουν στην Ελλάδα? Κανένας. Είναι σε σύνδεση ο κύριος Κωνσταντίνος Παπαχαραλάμπους, φοιτητής στο ΤΕΙ του Πειραιά. Καλησπέρα, Κωνσταντίνε. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Καταρχάς, νομίζω ότι άκουγες πριν την συζήτησή μας περί μισθών στη Γερμανία. Εγώ έχω χάσει την μπάλα εδώ με τα ευρώ που έχω σημειώσει. Είναι κάτι χιλιάρικα. Και εγώ αυτό άκουγα. Ναι. Και εγώ δουλεύω ως φοιτητής, έτσι. Και είναι ο κατώτατος μισθός που παίρνω. Δηλαδή είναι στα 425 ευρώ, ανειδίκευτος. Δουλεύεις, φαντάζομαι, για να πληρώνεις το ενίκαιό σου. Όχι, όχι. Α, είσαι από τους Είμαι τυχερούς. στη Νέα Αθήνα. Ναι. Τι κάνεις με αυτά τα 400 ευρώ? Μερικά από αυτά. Κοιτάξτε, τα περισσότερα πάνε σε έξοδα για βενζίνη για να πάω στη δουλειά μου, για να πληρώνω την Αττική Οδό και ό,τι άλλο προκύψει. Τώρα κάτι συγκεκριμένο δεν τα κάνω. Μένει τίποτα. Μένει τίποτα. Πολύ λίγα λεφτά. Για να βάλω στην άκρη δηλαδή 50 ευρώ το πολύ. Εσύ σκέφτεσαι να φύγεις στο εξωτερικό ή να παραμείνεις εδώ στην Ελλάδα? Είσαι στο τμήμα αυτοματισμού. Μάλιστα, ναι. Θέλω πρώτα, συγγνώμη, θέλω να απαντήσω στον κύριο Μάμο, έτσι. Έδωσε κάποια στοιχεία πριν για τους εκπαιδευτικούς. Εγώ είμαι στο τρίτο κατά σειρά μεγαλύτερο ΤΕΙ της Ελλάδας, σε πληθυσμό και σε τμήματα, έτσι, με 9 τμήματα που χωρίζονται σε 2 σχολές, Σχολή Τεχνολογικών Εφαρμογών και Διοίκησης και Οικονομίας. Λοιπόν, πριν κάποια χρόνια είχαμε 240 μόνιμους εκπαιδευτικούς και 5.000 φοιτητές. Τώρα. Έτσι. Σήμερα έχουμε 143 μόνιμους και σχεδόν το τριπλάσιο αριθμό φοιτητών, δηλαδή 12.518 ενεργούς, έτσι όπως τους ορίζει το Υπουργείο φυσικά. Έτσι. Εμείς τους υπολογίζουμε γύρω στους 17.000. Έτσι. Και επίσης έχουμε 251 εργαστηριακούς, έτσι. Όταν μόνο στο τμήμα που είμαι εγώ έχουμε 35 εργαστήρια. Έτσι. Και στο τμήμα μας φοιτούν 995 ενεργοί και πάλι όπως τους ορίζει το Υπουργείο, έτσι, και περιμένουμε και περίπου 1.000 φοιτητές με τη συγχώνευση που έγινε με το Μεσολόγγι και έχουμε σύνολο 14 καθηγητές. Και όταν λέω 14 καθηγητές δεν είναι όπως είναι στα πανεπιστήμια που έχει και λέκτορα, είναι 14 καθηγητές, 5 καθηγητές, ένας αναπληρωτής, 5 επίκουροι και 2, αν δεν κάνω λάθος, καθηγητές εφαρμογών. Αλλά λουπ δηλαδή. Ένας χαμός, ναι. Και λέει τώρα ο κύριος Μάμος ότι δεν υπάρχει πρόβλημα στην εκπαίδευση. Όχι, δεν λέει για σας. Μίλησε συγκεκριμένα, είπε για το Βούπερταλ, ότι εκεί δεν έχουν πρόβλημα. Ναι, αλλά υποστήριξε ότι δεν έχουμε και εμείς εδώ πρόβλημα. Όχι, πράγματι υπάρχει πρόβλημα στο εκπαιδευτικό σύστημα βέβαια. που δεν έπρεπε να γίνουν περικοπές. Αυτή είναι η προσωπική γνώμη. Πρέπει πάντα να δώσουμε, σε κάθε χώρα πρέπει να δώσει πολύ μεγαλύτερο κόστος και στήριξη στη παιδεία της χώρας, γιατί είναι το μέλλον της χώρας. Είναι το μέλλον. Όπως ο κύριος Παπαχαραλάμπους αυτή τη στιγμή που είναι φοιτητής, τι θα κάνει αύριο. Να προσθέσω και κάτι άλλο, συγγνώμη. Ναι, και να σας αποσυνδέσω. Ωραία. Έγινε αξιολόγηση από την ΑΔΗ πριν το καλοκαίρι. Ήρθαν Έλληνες αξιολογητές στο ΤΕΙ που είναι καθηγητές στο εξωτερικό.
Η μεγάλη τους απορία ήταν πώς καταφέρνουμε να κρατάμε τόσο ψηλά την ποιότητα των σπουδών με ελλειπή προσωπικό. Με ελλειπή εκπαιδευτικό προσωπικό, έτσι. Είναι όντως αυτό που λέτε, και τα ελληνικά πανεπιστήμια κατατάσσονται στα καλύτερα, αν όχι της Ευρώπης, και κάποια του κόσμου, θα έλεγα. Κάποια από τα ελληνικά πανεπιστήμια, σίγουρα όμως της Ευρώπης, και σε επίπεδο εκπαίδευσης, αλλά και σε διδακτικό προσωπικό. Και είναι αλήθεια αυτό που λέτε, όντως, ότι προσπαθούν οι υπάλληλοι των πανεπιστημίων, οι καθηγητές και οι διοικητικοί υπάλληλοι προσπαθούν, είναι λίγοι, αλλά προσπαθούν να διατηρήσουν το επίπεδο εκεί που πρέπει να το διατηρήσουν. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Παπαγεωργιάδου. Θα τα ξαναπούμε όμως στη διαδικτυακή πια τηλεόραση. Εγώ, λόγω ότι έχω εμπειρία από εξωτερικό, ότι πράγματι τα δημοτικά σχολεία στην Ελλάδα και τα νηπιαγωγεία και αυτά είναι στο επίπεδο ιδιωτικών σχολείων στο εξωτερικό. Να πω Ναι, κάτι κύριε για την αξιολόγηση που είπε ο κύριος Σε μερικά Παπαγαλάκος. δευτερόλεπτα, γιατί πρέπει να για τη κλείσει. δημόσια διοίκηση γενικά, που έχει ξεκινήσει η συζήτηση για την αξιολόγηση, για τη διαθεσιμότητα κτλ. Καμία αξιολόγηση δεν υπάρχει, πραγματικά. Δηλαδή, οι ίδιοι που ψηφίσαν νόμους για τη δημόσια διοίκηση ότι θα υπάρξει αξιολόγηση και από εκεί, αν προκύψει πλεονάζον προσωπικό, θα βγει σε διαθεσιμότητα. Ναι. Εδώ προηγήθηκε σε αυτό το κύμα της διαθεσιμότητας η διαθεσιμότητα. Η αξιολόγηση δεν έγινε και υπάρχουν τραγελαφικές περιπτώσεις που ανοίγαμε χρόνο. Κύριε Τόλιο, θα σας ναι, παρενθούσα. Επειδή ακούστηκε στη Γερμανία ότι εφαρμόστηκε, είναι όντως εφαρμόστηκε μια χρόνια λιτότητας. Ναι, περιοριστική Όχι, πολιτική λιτότητας, μισθών. δεν αυξήθηκαν οι μισθοί. Περιοριστική πολιτική μισθών, χαμηλές αυξήσεις μισθών. Δεν υπήρξε μείωση μισθών. Η Γερμανία Και το έκανε τις τάξεις αυτό πήγαμε για στην να Ελλάδα. αποκτήσει συγκριτικό πλεονέκτημα έτσι απέναντι σε άλλες χώρες και βέβαια έχει και πλεόνασμα στο εμπορικό ισοζύγιο. Τα πλεονάσματα τα γνωστά δεν είναι τη στιγμή να τα αναλύσουμε. Αυτό που έχει αξία να τονίσουμε εδώ για να σταματήσει, για να είναι προϋπόθεση εξόδου από την κρίση, είναι να καταργηθεί αυτό το μνημόνιο, να διαγραφεί το μεγαλύτερο μέρος του χρέους. Προσέξτε με, όλοι το συζητάνε. Όλοι το προσδοκούνε. Όλοι μιλάνε για κούρεμα. Αλλά εδώ πρέπει να δείξουμε μια αποφασιστικότητα. Δεν μπορεί να πηγαίνει η κοινωνία στον ΚΕΑΔΑ και να λέμε γενικά και αόριστα. Αυτή είναι νομίζω η διέξοδο, αυτή είναι η αφετηρία. Και από εκεί υπάρχουν και άλλα πράγματα που δεν είναι στο παράδειγμα. Και δεν ούτε ο ασφαλισμένος με 25 ευρώ, ούτε το κράτος με το εισιτήριο. Δεν υπάρχει δηλαδή ανάπτυξη. Που ήσασταν εδώ σήμερα, σε αυτή την τελευταία εκπομπή, την καλοκαιρινή εκπομπή αυτή που τα λέγαμε όλα νομίζω. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους εργάστηκαν για αυτή την εκπομπή. Φυσικά τους ανθρώπους που βρίσκονται πίσω από τις κάμερες, τους ανθρώπους που βρίσκονται στο κοντρόλ, τους συνεργάτες που ήταν μαζί μου από την τηλεόραση της Ζούγκλας, τη Σοφία τη Μουστάκα που είχε τη δημοσιογραφική επιμέλεια, τη Διονυσία τη Μανολίτση, τον Γιάννη τον Ψύχο, τον Κώστα τον Χρονόπουλο και άλλους που αυτή τη στιγμή είμαι σίγουρος ότι θα ξεχάσω. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας στη διαδικτυακή πια τηλεόραση, στην τηλεόραση της Ζούγκλας, που πιστέψτε με δεν έχει τίποτα διαφορετικό. Είναι ακριβώς, είναι τηλεόραση, αλλά είναι από το διαδίκτυο μια νέα τηλεόραση, μια σοβαρή προσπάθεια που γίνεται. Καλό σας βράδυ, σας ευχαριστώ πολύ που μας παρακολουθήσατε.